Γεια σας, καλώς ορίσατε στο Anime Maniac. Πάμε για ένα αφιέρωμα στο Βιντάρια. Στο δρόμο μας για την αγορά στη Λουνάρια, η Μαρή και εγώ σταματούσαμε πάντα να προσευχηθούμε στη σκία του δέντρου της ζωής. Ο θρύλος έλεγε ότι κάποτε το μόνο ζωντανό πράγμα στη Βιντάρια ήταν το δέντρο της ζωής. Προστάτη μας, δέντρο της ζωής, δώσε μας υγεία και ευτυχία. Προστάτη μας, δώσε ευτυχία στην κοιλάδα μας. Η Βιντάρια, ή αλλιώς Windaria, είναι μια ταινία ιαπωνικής παραγωγής από την εταιρεία Kaname Productions και την Idol. Είναι ένα παραμύθι επιστημονικής φαντασίας που βασίζεται στο ομώνυμο μυθιστόρημα του Κεϊσούκι Φουτζικάβα. Τμήματα του μυθιστορήματος του Φουτζικάβα διαβάζονται στην αρχή και στο τέλος της ταινίας από τον πρωταγωνιστή που βρίσκεται σε ώριμη πλέον ηλικία, δίνοντας μια πιο πνευματώδης διάθεση. Από τα ψηλότερα διαμερίσματα του βασιλικού παλατιού μέχρι τη χαμηλότερη καλύβα στο κανάλι, η φασαρία της αγοράς της Λουνάρια γέμιζε τον αέρα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς πουλιόταν εκεί και έβλεπες κάθε λογής ανθρώπους. Η σκηνοθεσία έγινε από τον Κουνιχίκο Γιουγιάμα. Τον σχεδιασμό των χαρακτήρων και το animation επιμελήθηκε η Μουτσούμι Ινομάτα και κυκλοφόρησε στις κινηματογραφικές αίθουσες της Ιαπωνίας στις 19 Ιουλίου του 1986. Η αυθεντική ιαπωνική βιντεοκασέτα, όπως και το DVD αργότερα, εξαντλήθηκαν αμέσως από τα καταστήματα, ενώ τα αντιγραμμένα και μεταχειρισμένα DVD στο Amazon κοστίζουν πάνω από 15.000 γεν. Η μουσική γράφτηκε από τους Σατόσι Καντοκούρα και Ριούτσι Σασάι. Το soundtrack περιλαμβάνεται από ορχιστρικά κομμάτια που χαρακτηρίστηκαν από τους κριτικούς ως απόλυτα μαγική μουσική και καθαρή μαγεία. Στις 15 Μαΐου του 2008 η Nintendo DS κυκλοφόρησε το Dungeon of Windaria, βιντεοπαιχνίδι RPG που αφηγείται την επική περιπέτεια της ταινίας και που επιμελήθηκαν με μεράκι ο σχεδιαστής χαρακτήρων Ινομάτα Μουτσούμι και ο σχεδιαστής τέχνης και παιχνιδιών Χιράνο Κατσουγιούκι. Ένα χρόνο μετά την κυκλοφορία της ταινίας στην Ιαπωνία, δόθηκε άδεια στη Harmony Gold για να κυκλοφορήσει η ταινία στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Η ταινία δίνεται χωρίς τη μετάφραση και ο τίτλος αλλάζει από Βιντάρια σε Once Upon a Time και μειώνεται ο χρόνος προβολής από 101 λεπτά σε 95. Η αμερικάνικη έκδοση περιελάμβανε πλέον ένα νέο σενάριο, μια αλλαγμένη πλοκή και την αφαίρεση των ακατάλληλων σκηνών, ενώ πραγματοποιήθηκε αλλαγή στα ονόματα των ηρώων και των τοποθεσιών. Φυσικά, όπως ήταν σύνηθες εκείνη την περίοδο, η Harmony Gold πούλησε την ταινία σε μικρούς τηλεοπτικούς σταθμούς. Έτσι, η πλοκή και τα ονόματα αλλάχτηκαν ξανά, έτσι ώστε η ταινία να είναι λιγότερο καταθλιπτική και να μπορούν να την παρακολουθήσουν όσο το δυνατόν πιο ευχάριστα τα παιδιά. Το 1992 η Streamline κυκλοφόρησε την ταινία σε βιντεοκασέτες και το 2004 η ADV Films σε DVD. Το DVD εξαντλήθηκε σχεδόν αμέσως από τα καταστήματα, ενώ πλέον θεωρείται σπάνιο. Hey, what's all the commotion about? What's the matter? You'd better get out of here. Old Caleb's gone crazy. He's raised the floodgates. What are you talking about? That's impossible. Alan, look! It's your funeral. Hey, don't you understand? Caleb would have never opened the gates. Something's wrong. Alan, be careful! Στην Ελλάδα μεταγλωτίστηκε το 1987 σε σκηνοθετική επιμέλεια και προσαρμογή του Νίκου Πόγκα, μετάφραση Αγγελικής Τουπάκη και ηχοληψία στον Αριστίδη Τσιρίκου και Σύφη Μανουσογιαννάκη. Οι μετατροπές πραγματοποιήθηκαν στο Studio 87 και οι διανομές στο VHS από την Original Video. Στους ρόλους ακούστηκαν οι ηθοποιοί Αλέξη Σταυράκη στην αφήγηση του όριμου Άλεν, του Ντράγκον και του Κάλεμ, Κατερίνα Πετούση σαν Μαρή και σαν Βασίλισσα της Λουνάρια, Λουίζα Μιτσάκου σαν Βερόνικα και Βασίλισσα της Κιοχώρας, Γιώργος Μάζης σαν Λεγκάντο και Μπρέμ, Αργύρης Παυλίδης σαν Ρόλαντ, Βασίλης Καΐλας ως νεότερος Άλαν. Η Windaria πήρε το όνομά της από ένα γιγάντιο δέντρο που βρίσκεται στην κοιλάδα. Αυτό το δέντρο είναι τόσο παλιό που λατρεύεται σαν θεός και προστάτης από όσους ζουν στη γύρω περιοχή. Στην ουσία η Windaria αποτελείται από 3 πολιτισμούς.
την πόλη κράτος της Ίθα, η Λουνάρια, που βρίσκεται στην παραθαλάσσια πλευρά και εξειδικεύεται στην αλληλεία, στο βασίλειο της Πάρου ή αλλιώς Σκιοχώρας που βασίζεται στη βιομηχανία, και την Κοιλάδα, όπου ζουν οι αγρότες. Η Σκιοχώρα βρίσκεται σε αντίθεση με τη Λουνάρια επειδή η δεύτερη αρνείται το γλυκό νερό στην πρώτη, και έτσι τα συμφέροντα των δύο βασιλείων οδηγούν στην πλοκή. Έστειλαν τον αποτυχημένο σαμποτέρ πίσω στο βασιλιά Ντράγκο με ένα τελεσίγραφο. Να πληρώσει για το νερό που παίρνει, διαφορετικά... Πόλεμος! Έτσι λέει εδώ! Μάλιστα, αφέντη μου. Λαγκάνο, αρχίζουμε αμέσως προετοιμασίες. Οι πρωταγωνιστές της ταινίας είναι δύο ζευγάρια. Ο πρίγκιπας Ρόλαντ και η πριγκίπισσα Βερόνικα, που από αυτούς προέκυψε ο ελληνικός τίτλος της ταινίας, ο πρίγκιπας και η πριγκίπισσα, και ο Άλαν με τη γυναίκα του Μαρί. Ο πρίγκιπας Ρόλαντ είναι ο πρίγκιπας της Σκιοχώρας, ενώ η Βερόνικα η πριγκίπισσα της Λουνάρια. Στην αρχή αρνούνται κατηγορηματικά να πολεμήσουν ενάντια στη χώρα του αγαπημένου τους. Τι θα κάνουμε εμείς? Φοβάμαι, Ρόλαντ. Βερόνικα, αγάπη μου. Το ξέρεις πως και εγώ δεν θέλω αυτό τον πόλεμο. Αν γίνει όμως, Ρόλαντ, τότε θα είμαστε εχθροί. Αυτό θέλουν οι γονείς μας. Όμως το τι θέλουν δεν με αφορά. Μόνο για σένα νοιάζομαι εγώ. Δεν μπορώ να φανταστώ τίποτα στον κόσμο που θα με κάνει να σε πολεμήσω. Ποτέ δεν θα μπορούσα να σε βλάψω, Βερόνικα. Σ' αγαπάω με όλη μου την καρδιά, ως το θάνατό μου. Και πέρα από αυτό. Ω, Ρόλαντ. Όμως και για τους δύο όλα αλλάζουν καθώς δίνουν υπόσχεση στους ετοιμοθάνατους γονείς τους ότι θα οδηγήσουν το στρατό τους στη μάχη, αψηφώντας τα συναισθήματά τους. Το τέλος του ζευγαριού προκαλεί τραύματα στην παιδική μας ψυχή, καθώς η Βερόνικα, αφού πρώτα σκοτώνει τον Ρόλαντ, αυτοπυροβολείται. Είσαι καλά? Ω, Ρόλαντ, αγάπη μου, σ' αγαπώ τόσο. Πάντα το ήξερα πως μια μέρα θα βρεθούμε μαζί, μέχρι ο θάνατος να μας χωρίσει, μαζί για πάντα. Δεν θα τους αφήσω να μας χωρίσουν, η αγάπη μας θα νικήσει. Ο Άλαν και η Μαρί είναι ένα ζευγάρι αγροτών που κατοικεί στην Κοιλάδα. Ένας πράκτορας της Σκιοχώρας πείθει τον Άλαν να τους βοηθήσει στον πόλεμο με τη Λουνάρια και ως αντάλλαγμα θα τιμηθεί ως ήρωας και θα ζήσει μια πιο άνετη ζωή. Τυφλωμένος από τα μεγάλα λόγια, στέλνεται στη Λουνάρια και ανοίγοντας τους υδατοφράκτες βυθίζει την πόλη στο νερό. Οι Σκιοχωρίτες τον πλήρωσαν και τον τίμησαν όντως σαν ήρωα, όχι όμως για πολύ, γιατί ως γνωστόν την προδοσία πολλοί αγάπησαν, τον προδότη ουδείς. Είναι σκνήπα στο μεθύσι και θα αποκοιμηθεί γρήγορα. Όταν κοιμηθεί, ξέρεις τι θα κάνεις. Τρελάθηκες? Τι κάνεις εκεί, τρελάθηκες? Ποιος έβαλε να με βγάλεις από τη μέση μου, λες? Ο Λογκάντο είπε να σε ξεφορτωθούμε. Γι' αυτό θα πεθάνεις τώρα, ήρωά μου. Γιατί θέλει ο Λογκάντο να με ξεφορτωθεί? Έκανα ό,τι μου ζήτησε και ας ήξερα ότι θα κοστίσει τη ζωή χιλιάδων αρθώων ανθρώπων. Μετανοημένος παίρνει τον δρόμο της επιστροφής.
Όμως τίποτα πια δεν θα ήταν το ίδιο. Και τότε είδα το σπίτι μου. Ή ό,τι απόμεινε από αυτό. Έμοιαζε έρημο. Είχα την ελπίδα μόνο πως κάπως η Μαρή θα ήταν καλά. Αγαπούσα και θα σ' αγαπώ για πάντα. Για πάντα. Για πάντα. Σ' όλη μου τη ζωή. Πάντα. Ναι, πάντα. Θα σε περιμένω, Άλαν. Μαρή, θα με περιμένεις? Τι εννοείς? Την άλλη φορά που θα βρεθούμε θα είναι για πάντα. Για πάντα, ναι, για πάντα. Μα... Μαρή! Όχι, περίμενε! Ήμουν μόνος. Τόσο μόνος όσο ποτέ στη ζωή μου. Χωρίς κανένα να μιλήσω, μόνο τον εαυτό μου. Σιγά σιγά κατάλαβα το πεπρωμένο μου. Ότι ο μόνος τρόπος να ξαναβρω την αγαπημένη μου Μαρή ήταν να δουλέψω για να ξανακτήσω αυτόν τον κόσμο που βοήθησε να γκρεμιστεί. Δεν είχα άλλο σχέδιο από αυτό. Σηκώνοντας το βλέμμα, είδα ότι στεκόμουν κάτω από το δέντρο της ζωής. Υψωνόταν φρουρός πάνω από την κοιλάδα όπως πάντα. Η Βιντάρια θα ξαναγεννιόταν. Μαρή. Ορκίστηκα στον εαυτό μου και στους επιζώντες αυτού του άσκοπου πολέμου που κατάστρεψε σχεδόν τη Βιντάρια. Μαζί θα ξαναχτίζαμε τον κόσμο μας. Θα ζούσαμε αρμονικά με όλους, ακόμα και με τους κάτοικους της Κιοχώρας. Δεν ήταν εύκολος όρκος. Πολλοί ήταν που ζητούσαν εκδίκηση, αλλά οι περισσότεροι ζητούσαν το δρόμο της φώτισης. Ήξερα πως κάποτε θα έπαιρνα συγχώρεση για τις αμαρτίες μου και ελεύθερος πια θα έκανα το ταξίδι του μεγάλου προορισμού. Ξέρω πως το κάποτε είναι σήμερα. Αυτά για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε και να μου χαρίσετε ένα like και μια εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να περνάτε καλά. Γεια σας.